Μα τι είναι η σαμπούκα? Αποφάσισες φέτος πως θα δουλέψεις σε μπαρ ή θα δουλέψεις σε ζώνη, σε ξενοδοχείο 5 αστέρων, στη Ρόδο για παράδειγμα. Θα δουλέψεις σερβιτόρος ή ως μπάρμαν και ακόμα δεν έχεις την εμπειρία που απαιτείται ή ίσως δεν έχεις καθόλου εμπειρία. Πάμε να δούμε μαζί 5 πράγματα που είναι καλό να ξέρεις για τη σαμπούκα. Νούμερο 1. Η σαμπούκα είναι λικέρ και μάλιστα αρκετά δυνατό, με αλκοόλ από 38 έως 42%. Έχει γεμάτη γεύση λικάνισου και είναι γλυκιά σαν επιδόρπιο, λόγω της μεγάλης ποσότητας ζάχαρης. Νούμερο 2. Όταν ρίχνεις νερό στη σαμπούκα, συννεφιάζει και γίνεται θολή. Αυτό λέγεται το φαινόμενο του ούζου. Συμβαίνει γιατί τα έλαια του γλυκάνισου δεν διαλύονται καλά στο νερό. Νούμερο 3. Το διάσημο λικέρ φτιάχτηκε στην Ιταλία στα τέλη του 19ου αιώνα. Πήρε το όνομά της από το σαμπούκο, ένα φυτό που πιστεύαν ότι είχε θεραπευτικές ιδιότητες. Παρ' όλα αυτά το λικέρ δεν φτιάχνεται από σαμπούκο, αλλά από γλυκάνισο. Νούμερο 4. Στην Ιταλία συνηθίζουν να τη σερβίρουν με 3 κόκκους καφέ που επιπλέουν. Κάτι που λέγεται σαμπούκα con la mosca, δηλαδή σαμπούκα με τις μύγες. Κάθε κόκκος συμβολίζει την υγεία, την ευτυχία και την ευημερία. Νούμερο 5. Σε πολλούς αρέσει να πίνουν τη σαμπούκα φλεγόμενη. Ανάβουν το λικέρ για λίγα δευτερόλεπτα, το σβήνουν και μετά το πίνουν. Αυτό κάνει το αλκοόλ πιο έντονο και τη γεύση ακόμα πιο ζεστή. Να πίνετε υπεύθυνα και μόνο αν είστε ενήλικες.